Μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο, μπορώ να πω. Μπρο, γιατί κάθεσαι πάλι ανάποδα? Ναι μπρο, εγώ φταίω που ξέχνω τις μεριές. Τέλος πάντων, γεια σας μάγκες. Συγγνώμη που έχουμε να κάνουμε πολύ καιρό, απλά αυτός εδώ βαριέται. Λέει απλώς βλακίες. Δεν βαριέμαι. Δεν προλαβαίνω. Είμαστε στην ώρα του Event. update. Είμαστε συγκεκριμένα ώρα 4:20, είναι σχεδόν 4:20. Είναι Σάββατο. Μόλις αγοράσαμε το Sugar Apple, τελείωσε το δίσκο. Και δεν πάμε, ήταν ξεκινάμε δίσκο, στο βίντεο. ήταν χορός. Ο χορός. Αυτό. Και επίσης μάγκες, μπορεί να ανέβει short με το τι pets θα πάρω. Εάν το πάρω. Αν το πάρω θα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Εγώ ξέρω, να τους κάνω ένα spoil. Μικρό όμως. Για κάντε σε ένα μικρό. Καινούριο pet. Αυτό έχουμε να σου πούμε μόνο. Όσοι δεν το ξέρετε, Βασικά όχι καινούριο, από το προηγούμενο update. μεγάλο τους έκανες τώρα, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας και αυτό είναι εδώ το φίλο μας. Τον Νίκο. Κάτσε να του γράψω Νίκο, πες για στα παιδιά. Και λογικά θα δείτε short σήμερα, γιατί μάλλον σήμερα θα κάνω το trade που θα έχω αυτό το pet. Αλλά δυστυχώς θα αποχωριστώ το T-Rex και τα δύο Red Fox μου. Και έτυχανε δεύτερο Red Fox. Ή πείτε μου, βασικά, ή μπορεί και να το σκαμάρω. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με τα admin event και όλα αυτά. Θα σας δείξω λιγάκι το κήπο μου και τον έχω αλλάξει. Είναι αυτός εδώ πλέον, ο main μου κήπος. Λοιπόν, εδώ πέρα κάποια ωραία πραγματάκια. Τέλος πάντων, για όσοι θυμάστε, για όσοι παίζατε κάπου πριν κλείσουν τα σχολεία και λίγο πιο πριν, σίγουρα θα ξέρετε το Have Fruit. Για όσοι δεν το ξέρετε, δεν μπορώ να πω που ήταν, που το βρίσκατε. Μπρο, πες μου, εγώ δεν ξέρω. Καλά, ήταν με τις μέλισσες. Ήταν πολύ πιο πριν, μπρο. Ω, Τζάντελ. Τι έγινε μόλις τώρα? Μάγκες. Άνοιξε η γη, μάγκες. Άνοιξε η γη. Πώς το καταγράψω αυτό σε βίντεο, ρε? Μπρο, αυτό ήταν γρήγορος. Ωραίος ο Τζάντελ. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο δεν θα κάνω καθόλου μοντάζ. Βασικά μπορεί να κάνω, δεν ξέρω. Επίσης να σας υπενθυμίσουμε μαζί με τον Γιώργο να κάνετε ένα like και ένα Subscribe. γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ. Για να σας προλάβω τώρα. Συγγνώμη γιατί μπορεί αυτό το βίντεο να βγει μεγάλο, γιατί σε 38 λεπτά γίνεται το update και μπορεί σε 40 λεπτά να κλείσουμε το βίντεο. Ναι. Είναι πολύ μεγάλο και δεν μπορείτε να το δείτε καλύτερα, αλλάξτε βίντεο. Βάλτε πάνω στη γωνία, υπάρχουν οι ρυθμίσεις, υπάρχει ένα σαν βίδα, πώς να το πω, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, που εκεί πέρα μπορείτε να πάτε το βίντεο να πηγαίνει επί 4, επί 8, επί 18 ξέρω εγώ, να πάει πολύ πιο γρήγορα. Επίσης, Μπήκαν αυτά εδώ. υπάρχουν αυτά εδώ τα tickets για να μην κάνουν scam. Να σας δείξω ένα. Λοιπόν, Διονύση, θα σου στείλω ένα τρέν, περίμενε. Λοιπόν, Να δείξουμε στα παιδιά πώς είναι. Ωραία. Πάτα accept. πατάμε accept και μετά εδώ πέρα πατάς, μπορείς να δώσεις, ας πούμε εγώ του δίνω αυτό ξέρω εγώ.
Εσύ δώσε μου να, εδώ πέρα. Real Geo Volume. Πατάμε accept. Μετά περιμένουμε λίγο χρόνο. Και πατάμε confirm. Και το trade έγινε. Και μου έδωσε αυτός ένα μύριο για αυτό το Moon Melon. Μου έδωσε ένα μύριο για το Moon Melon που δεν κάνει ούτε 10 χιλιάρικα. Βέβαια να πούμε ότι του είχα δώσει πριν 1 billion, τέλος πάντων. Όχι, κάτι πάλι γίνεται. Έλα εδώ στο yes. Δεν ξέρω τι γράφει, αλλά έλα εδώ στο yes. Πάμε yes, ξέρω εγώ. Επίσης μάγκες να σας πω, δεν ξέρω πολύ αγγλικά, οπότε... Τώρα θα μου σπάξει ο πατέρας. Θα μου σπάξει ο πατέρας μου το πρίξ, 40%. Υγεία μωρέ. Τέλος πάντων μάγκες. Please μάγκες, αν έχει... Λοιπόν, βασικά, εγώ θέλω να σας πω κάτι άλλο. Σας παρακαλώ. Για πες τους, γιατί θέλω να τους πω κι εγώ κάτι. Σας παρακαλώ μην κοροϊδέψετε, γιατί ακόμα δεν έχω κινητό, παρόλο που είμαι 9, μην κοροϊδέψετε παρακαλώ. Εγώ δεν έχω κινητό που είμαι 10-11. Βασικά είμαι 10,5. Παιδιά, συγγνώμη, ξέχασα κάτι. Ότι να μ' βλέπεις αυτό το βίντεο, επειδή σου είχα υποσχεθεί ότι το απόδομά σου, ότι ναι, σε είπα σε βίντεο όπως σου είχα πει, το τέτοιο, το πώς λέγεται, το giveaway θα σου δοθεί σε λίγο καιρό. Τι έγινε ρε. Το ετοιμάζεται το φρούτο που θα πάρεις. Και επίσης θα έρθει αύριο, μάλλον δεν είμαι σίγουρος, αλλά θα έρθει βίντεο που θα παίξω από το account του Γιώργου. Και επίσης θα έρθει και ένα βίντεο. Τι? Θα μου δώσει το κωδικό αν το σπάσουν τα παιδιά. Μη τους δώσεις το κωδικό μου. Please. Σε μένα θα μου το δώσει το κωδικό. Για να παίξω, για να κάνω ένα βίντεο. Θα μου δώσει το κωδικό σου για να κάνω ένα βίντεο. Στον έχω δώσει πρώτα. Α, ναι ρε. Λοιπόν. Πρέπει να το σπάσετε για να πάρω το account του Γιώργου. Δεν παίζει να το αφήσει. Δεν ξέρω. Και θα παίξω Grow Garden. Μόνο στους... Παιδιά, επειδή δεν θέλω να... Τι λέει αυτή. Θέλει να γίνει κοπέλα του. Γιουνά! Τι λέμε σε βίντεο ρε φίλε. Τι θέλω να πω στα παιδιά ρε, το ξέχασα. Μισό. Τέλος πάντων παιδιά, θα μου κάνετε μια χάρη αν έχει κάποιος κοράπτη και να μου το δανείζει. Please μάγκες. Επίσης αν θέλετε θα ανεβεί ένα βίντεο 99 Night in the Forest μαζί με αυτόν και άλλον έναν ή άλλους 2 φίλους μου. Σου έχω κάτι πολύ μεγάλο. Θες να γίνεις η κοπέλα μου. Βασικά περίμενε, ξαναδώσω μία. Έχω κάτι καλύτερο. Περίμενε. Θες να γίνεις κοπέλα μου. Όχι, θα κάνει ριστόκρα. Θα κάνει ριστόκ σε κάτι ρε. Ένα φάσο, όχι τζάντερ. Θα κάνει ριστόκ σε κάτι, είμαι σίγουρος. Burning Band. Οκ. Πιο πάνω, πρέπει να ανεβούμε κατηγορία. Καθόλου άσχημα αδελφέ. Εντάξει. Θα βάλω ένα μάνιστερ. Δεν το βάζω τώρα. Κοιτάξτε εδώ τι κάμερες βάζω ρε.
Λοιπόν, τι είπε ο Νίκος. Τι του είπες? Ρε Μπρούμ, γιατί γελάει? Κάτσε τι κάνουμε βίντεο. Αφού το είπαμε και πριν, ρε. Υγεία. Ποιος μπήκε? Ούτε, είσαι αυτός για trade. Μάγκες. Θέλεις να γίνεις γάμο. Μάλλον. Λοιπόν, θα δείτε τώρα το trade. Μου άγγισαν χώνομα. Όχι, έχει ticket. Μπρο, θα φάει ένα σκάμο, μπρο. Ο μπρο μου δεν μου έχει δώσει τίποτα, ρε. Μου δει... Ο μπρο μου δίνει κουνμπίρα. Τι μου δίνει κουνμπίρα, μπρο. Τα φως, μπρο. No. Κάτσε. Άστο, μη το λες. Το γράφω. Το γράφω, μπρο. Μη το γράφεις, μπρο. For Kichuna. Είπε κάτι μπρο. Τι λέει? Τι? Yes, bro μου. Δεν μπορεί να το κάνει. Λοιπόν, τρώει ένα σκάμο, bro. Λοιπόν, Πες του, you are a scam. όχι, θα σου πω τώρα, εγώ θα του πάρω το Queen Bee και bye bye. Λοιπόν. Τι λες ρε? Τι λες ρε? Στο έδωσε. Ναι. Ρε Κιτσούν. Έχω πάθει σοκ, μάγκες. Να το δω. Ουε. Τι λέει? Λέει να του το δώσεις. Να του δώσεις τα πράγματα. Μάγκες. Είναι σοβαρό trade. Δεν μπορεί ούτε αυτός να με σκαμάρει ούτε εγώ. Κάτσε. Εγώ αξίζει και Λοιπόν. Μάγκες. ήταν λίγο διαβίσεις. Πατάει accept. Τι λέτε? Τι λέτε, μάγκες? Αν πάτεις confirm. Το πήρα, μπρο! Το πήρα, δεν με νοιάζει. Corrupt Kitsune. Άντε γάμι. Το πήρα. Άντε γεια σας. Άντε γεια σας. Μπαμπά σας. Πάρτε πούτα μου, μάτακες. Όσοι πείτε σκάμω ότι είναι αυτό. Άντε γεια σας, ρε φίλε. Corrupt Kitsune. Μάγκες, δεν είμαι καλά, ρε. Μάγκες, όσοι Του μου... έδωσες. Έχει και ένα δεύτερο κοράπ. Τι corrupt? Τι?
Κιτσούν. Έτσι νομίζω. Πού είναι? Έτσι είδα. Κάπου εδώ το είδα. Μόνο thanks θα τους καμάρα. Να το. Έχει άλλο ένα Κιτσούν. Τι? Wow, the fuck, bro. Corrupt Kitsune. Κάτσε Wow. και δεν θα γράψω στο chat. Τι λέει? Corrupt Kitsune, μάγκες, δεν με νοιάζει καν. Όσοι μου πείτε ότι δεν άξιζε, δεν με νοιάζει τίποτα ρε, τίποτα. Είσαι τυχερός, αδελφέ. Μάγκες, δεν με νοιάζει τίποτα. Το Corrupt Kitsune είναι το καλύτερο πράγμα στο game ρε. Αυτός έχει κυπάρα ρε μαλάκα. Και το έκανε. Εσύ δεν έχεις πει να κάνουμε βίντεο να μην βρίζουμε. Ναι μπρο, σιγά τώρα. Είμαι full χαρούμενος. Corrupt Kitsune στη συλλογή ρε μα. Ναι ρε φίλε. Έφαγε εντάξει ο μπρο μου λίγο, έφαγε ένα σκάμ. Δεν αξίζει καν αυτό που του έκανα, αλλά εντάξει. Και μάγκες τα Red Fox είναι ό,τι πιο χάλια. Του δώσες 2 Red Box. Να, Το τέτοιο. και το T-Rex. Μπρο δεν με νοιάζουν καν ρε. Είναι ό,τι πιο άχρηστα έχω δει ρε. Μάγκες τι πήραμε. Να του πω να μου δώσει το ένα Red Fox. Όχι το. Ή να του... Λοιπόν. Το μπρο μου τι έκανε ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Μπρο αν βλέπεις αυτό το βίντεο, είσαι man, είσαι ό,τι καλύτερο φίλε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι ρε, μη σου βλέπει και το βίντεο. Ναι, αν το δει ή το ξέρει κάποιος να του πείτε όταν ευχαριστώ full. Ο μπρο με έχει Rainbow. Μπρο, μπορώ να το δανειστώ λίγο, αλήθεια σου λέω, δεν είμαι σκάμ. Να ξέρετε έχω το account του Γιώργου, μπορώ να το πάρω. Τέλος πάντων. Οπότε μπορώ Λοιπόν, να το δανειστώ. να του πω να μου δώσει και το δεύτερο Kitsune για ένα βίντεο. Θα το πω. Λοιπόν, και θα φάει unfriend μετά. Λοιπόν, κοιτάξτε τι θα πάθει ο μπρο. For one. Πώς λέγεται το βίντεο στα αγγλικά? Μπρο, πώς λέγεται το βίντεο στα αγγλικά? Βίντεο. Κάτσε θα στο γράψω. Βίντεο. Κάτσε θα σου το πω. Κάτσε, του το είπα εγώ. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Discord ρε φίλε. Πες του ότι πρέπει να φτάσω. Τι εννοεί μπρο?
Πες του ότι πρέπει να φτάσουμε για ένα βίντεο. 200 τέτοιο. Πες του μπρο, μετά θα σε ξαναεπιστρέψουμε. Bro. Δεις. Όχι, bro. Μπρο, πες του κάτι για να μας δώσει. Ξογίνει. Τα fuck. Κόρα απ' την κιτσούλα μάγκες. Ακούς. Τι σου λέει? Δεν πολύ καταλαβαίνω. Κάνω και καλό τη λάκαρα. Τι να του πω? Μπρο, τι να του πω? Έλα ρε φίλε τώρα με αυτό. Θα το δώσει όλα τα σύντρε τώρα. Είναι σίγουρο. Το καλύτερο shit, bro. Τι λες? Bro, το καλύτερο shit. Μάγκες, το καλύτερο shit on stock. Τι λέτε? Θα το βάλω εδώ. Έχουμε πάρει όλα τα καλύτερα, ρε.
Λοιπόν. Πάμε λίγο μάγκες. 17 λεπτά για το update. Όχι, ο Τζάντελ μάγκες. Κεραυνή. Νιου Σπρίγκλερ. Το έβαλα. Ή θα το βάλω. Θα το πάρω. Όχι. Μάγκες, δείτε ρε εκεί πιο άλλο. Wow. Και κοιτάξτε λίγο πόσα λεφτά έχει μόνο. Ο Μπρόμο έχει μόνο 700 billion. Μάγκες, τώρα δεν με νοιάζει τίποτα. Μόνο το Corrupt Kitsune με ένοιαζε. Τώρα τίποτα, έχω τερματίσει το game, ρε. Λοιπόν, πείτε μου αν το κάνω. Να το κάνω ή όχι. Ο Γιώργος σίγουρα δεν θα θέλει να βγάλω όλα τα πράγματα από τον garden μου. Όχι, σε παρακαλώ, μην το κάνεις. Για πείτε. Όχι, bro, άμα τα βγάλεις, δεν σου ξαναμιλάω, θα σου κάνω, αν subscribe στο κανάλι, θα κάνω dislike σε όλα τα βίντεο, σου σβήνω όλα τα σχόλια, όταν θα σε βρίσω και εγώ από πάνω στο γήπεδο, θα σου κάνω όλα τα κακά μου το κάνεις. Καλά θα δω. Έτσι και τολμήσεις να το κάνεις. Μην ανησυχείτε μάγκες, θα του πάρω όλα τα λεφτά. Ποιο νησί. Θα σου αφήσω μερικά χιλιάρικα, ρε. Θα σου δώσω μερικά χιλιάρικα. Αλλά αν δεις την μπάνκα σου άδεια. Για σένα έξω φρενών. Master Sprinkler, κερνάει. 3 Master Sprinkler, nice. Στο προηγούμενο update είχαμε γίνει πλούσιοι. Ο Μπρόμο... Τι? Ο Μπρόμο έχει 2 ελεφαντίαρες, ρε. Τώρα το είδα στο κήπο του. Ο Μπρόμο τα έχει βρει όλα αυτά. Godly Sprinkler, τα θέλω φυσικά. Μαγείς παίζει από αυτά να έχω περισσότερη έλλειψη, ρε. 4, οκ. Τώρα έχω 5. Corrupt Kitsune, yippee. Όπα, τι γίνεται. Ο μαύρη τρύπωμα. Black Hole. Level up Lollipop. Δεν το παίρνω ούτε καν, μάγκες. Κάνει 10 billion. Το πήρες? Εγώ δεν έχω καν 10 billion. Μπρο, δεν αξίζει καν, ρε. Να το κάνω unfriend τον προείπα. Όχι, bro, είναι πολύ καλός. Θα κάνω parkour πάνω στους μετεωρίτες. Μάγκες, βλέπετε και live. Ο μπρο μου, απορώ, πώς έχει 2 Corrupt Kitsune, ρε φίλε. Δεν βγήκε. Όχι, ρε φίλε.
Παιδιά, μπορεί να αρχίσει και νέα σειρά με παιχνίδια. Μόνο αυτά σας λέω. Θα σας πω ένα πράγμα. Ποδόσφαιρο, όπλα. Μόνο εκεί μέχρι εκεί θα σας πω. Δεν σας λέω παραπάνω. Μάγκες, 12 μήνυ. Μπρο, το βίντεο είναι 30 λεπτά. Εντάξει, δεν είναι πολύ μεγάλο το βίντεο. Λοιπόν, με ένα μαγικό θα σας κάνουμε τα 12 minute να έχουν πάει 5 minute. Με το 3 θα έχουν πάει 1, 2, 3. Λοιπόν, μάγκες, πέρασαν, είναι 5 λεπτά. Λοιπόν, είμαστε 5 λεπτά πριν το update και θα κεράσει Opstock. Δεν χάσατε κάτι τώρα που είχα off τη κάμερα. Αυτά έχω να σας πω. Σε λίγα δευτερόλεπτα θα αρχίσει και το Opstock. Αυτό, λοιπόν. Το καβούρ του Γιώργου, γιατί έρχεται ρε φίλε. Χάχασε, τσιπάει το καβούρι. Μπρο, μετά λες αυτά στην κάμερα. Τέλος πάντων, σε λίγο αρχίζει ο Opstock. Πάμε λίγο. Δεν ξέρω αν ακούγεται κάμερα. Αν ακούγεται. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Out in the street. Μάγκες, Tacos. All you can μάγκες, lettuce and shells. μάγκες. It's raining Ό,τι είναι, αυτό θα έρθει σε σένα. Αν γίνει και δίσκο. Opstock. Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς. Να το. Λοιπόν, και σιγκαράδι θα βάλω, είναι το αγαπημένο μου φυτό. Λοιπόν, πάμε. Τι γίνεται? I don't know. Εδώ μαζί τα Elder Strawberry. Και τα σούγκαρα που είναι εδώ. Ένα εδώ και ένα εδώ. Οκ, γίνομαι. Τζάντελ, τζάντελ, τζάντελ. Let's go. Black hole. Ενάμιση μίνιτ, μάγκες. Σχεδόν 1,5. Μάγκες, τα update πώς περνάει τόσο γρήγορα η ώρα.
Βασικά σε αυτό δεν πολύ πέρασε, αλλά τώρα είναι το πιο ωραίο. Ωπι μπαμπού. Τι μπαμπού θα δίνει. Πώς σου έχει δώσει, δε. Κάτι αυτό θέλω να του δώσω. Μη μου πεις. 27. Περίμενε παραπάνω. Και σε αυτό το βίντεο μάγκες θα αγοράσω ένα Elder Strawberry με Robux. Με Robux. Ο πρώτερα φλεξάρι. Εγώ. Φλεξάρι. Θα με κράζουνε και εμένα. Ο φίλος τι είπε για το τέτοιο. Θα μας το δώσει τελικά. Το Corrupt Kitsune που ζητήσαμε. Ή το Queen Bee. Γιατί ο Νίκος είναι εδώ πάνω. Κολυμπάμε. 20 δευτερόλεπτα μάγκες. Αχ. Κολυμπήστε μαζί μας στη θάλασσα μόνο εσείς. Ή εκτός αν είστε στο update. Κολυμπήστε μαζί μας στην εμπειρία του καναλιού του Διονύση. Έγινε. Τι καινούριο μπήκε? Τίποτα. Τι μπήκε στη μέση ρε? Τι λες ρε? Τι είναι αυτό? Μάγκες. Εδώ τι γίνεται? Μπρο, τι γίνεται στη μέση ρε? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Άμα γυρεύει. Θα δώσω ένα moon μέλλον. Το έδωσε και τώρα τι γίνεται? Τέλος πάντων το αφήνουμε λίγο να δούμε. Εδώ πέρα τι καινούριο sprinkler μπήκε. Γιώργο, αν το είδες μη το πεις. Λοιπόν, για να δούμε τι sprinkler βάλανε. Που είπαν θα βάλουνε. Τι λέτε μάγκες? Wow. Γρήγορα στο seed shop. Να αγοράσω το τέτοιο με Robux. 4 Robux. Bye. Bro, με σκάμαρε το game. Νομίζω το πήρα. Ρε φίλε, αυτό είναι scam. Είναι scam, μάγκες. Είναι scam. Μάγκες είναι scam αυτό με το 4 Robux. Είναι ό,τι scam, ρε φίλε. Αυτό το no sprinkler, τι κάνει ξέρουμε. Yummy, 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 yummy. Wow. Μάγκες, τι είναι αυτό? Ποιος έκανε leave? Oh my friend. Τώρα το μάγι γύρεψε. Τώρα τι έγινε? Ένα moon melon. Δεν μπορείς να μου δώσεις ένα Τι να σου δώσω? ένα και να με γυρίσει. Μάγκες, σε λίγο θα πάμε για scam. Βασικά, όχι σε λίγο. Σε ένα από τα βίντεο μου θα κάνω scam με το Kitsune. Γιατί σίγουρα όλοι το θέλουνε. Αυτό. Ήμουν ακόμα το Kitsune εδώ μεταξύ. Σε αυτόν τη δίνεις. Εγώ δώσα στην κατσαρόλα. Για να δω τα reward. Τι είναι τα reward?
Καλά, δεν πολύ νοιάζουν τα περισσότερα. Μόνο το Taco Fern μου νοιάζει και το από πάνω. Τέλος πάντων. Θα μαγειρευτεί η κατσαρόλα και θα σας δείξω λίγο τι γίνεται και μετά θα σας αποχαιρετήσουμε. Για σε ένα από τα βίντεο μου επίσης θα σας δείξω πως θα γίνει το καινούριο μου garden. Το κοράπ κιτσούνε δεν έχει κλέψει ρε φίλε. Μήπως δεν τα κατάφερε. Για να δούμε λίγο πόσο κάνει εδώ πέρα. Όντιν, για σένα. Φίλε, για σένα είναι αυτό. Και έχει μόνο 4 mutation. Κοίτα λίγο τιμή. Ποιο? Έλα στο κήπο μου. Κοίτα λίγο το Giant Pinecone. Όπα, ρε, τι γίνεται. Κεραυνή. Μπρο, όχι, θέλω να πάρει πολλά mutation. Μπρο, γιατί με αφήνει να αγοράσω, το βλέπετε μάγκες. Το ξέρω, είναι scam. Είναι scam, μπρο. Κοιτάξτε το μάγκες. Κοιτάξτε. Δεν μου το έχει δώσει. Κάνει, απλώς είναι scam για να κοροϊδεύει το κόσμο. Περίμενε μάνι. Σου έρχονται πολλά λεφτά να ξέρεις. Ευχαριστούμε Τζάντε. Θα και τέτοιο εδώ. Πλέον κάνεις craft το Titanic Mirror. Έφυλε τι. Εντάξει, τα υπόλοιπα είναι ίδια. Λοιπόν, θα δώσουμε 2 άλλα mutation στο Giant Pinecone. Θα φτιάξω αυτά τα 2 spray και μετά θα αποχαιρετήσουμε, okay? Με το 3. 1, 2, 3. Λοιπόν, μάγκες, ετοίμασα τα spray και τώρα θα τα ψεκάσω. Μισό. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο περίμενα. Και πόσο κοστίζει η τιμή του. Εντάξει, το περίμενα για πολύ χαμηλό. Το περίμενα για πολύ πιο πάνω. Πιο πολύ ακριβό. Κάτσε μπρο. Έκανα σπρέι τα τέτοια. Λοιπόν, έλα εδώ μπρο. Λοιπόν, έλα κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν, σήμερα πήραμε αυτό εδώ. Κάντε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Bye. Ω, το έκανα gift. Φέρ' το πίσω ρε. Πίσω φέρ' το. Φέρ' το πίσω μπρο. Έλα εδώ στο πίσω, please. Φτάσει 35 like. Ωραία. Φτάστε το σας παρακαλώ. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.